Η μεταμόσχευση μαλλιών είναι μια χειρουργική πράξη και γίνεται μόνο σε ειδικά εξοπλισμένο γιατρείο από εξειδικευμένο γιατρό και εκπαιδευμένη νοσηλευτική ομάδα. Η διαδικασία της μεταμόσχευσης μαλλιών ξεκινά με την προετοιμασία της δότριας περιοχής, της περιοχής στο πίσω μέρος και στα πλάγια του κεφαλιού από όπου θα λάβουν τα τριχοθυλάκια. Αυτά τα τριχοθυλάκια δεν ξαναπέφτουν ποτέ. Αν επιλέξουμε την τεχνική FUE, πάντοτε θα χρειαστεί να ξυρίσουμε τα μαλλιά στη δότρια περιοχή. Αν επιλέξουμε την τεχνική Strip, δεν χρειάζεται ούτε καν κούρεμα της δότριας περιοχής. Στη συνέχεια, τόσο στην τεχνική FUE όσο και στην τεχνική Strip γίνεται τοπική αναισθησία και στη συνέχεια παίρνουμε τα τριχοθυλάκια είτε ένα-ένα είτε ενιαία, χωρίς καμία απολύτως ενόχληση. Το νοσηλευτικό προσωπικό ξεκινά την προετοιμασία των τριχοθυλακίων με τα ειδικά στερεομικροσκόπια ώστε να αφαιρεθεί κάθε περιπτώση τόσο λόγιρα τους και να είναι όσο πιο λεπτά γίνεται. Ταυτόχρονα, εάν ο γιατρός έχει εφαρμόσει την τεχνική Strip, κλείνει τη δότρια περιοχή με τη μέθοδο της τριχοφυτικής σύγκλησης, δηλαδή με μια πρωτοποριακή τεχνική με ένα ειδικό ενιαίο ράμα που αφαιρείται μετά από 10 μέρες και δεν αφήνει κανένα κενό και καμία ουλή. Στη συνέχεια, ο γιατρός πριν δημιουργήσει τις υποδοχές στη λήπτρια περιοχή, εξετάζει αν τα τριχοθυλάκια είναι άριστα προετοιμασμένα σε μήκος και σε πάχος, ώστε να ταιριάξουν απόλυτα στις υποδοχές που θα δημιουργήσει. Η δημιουργία των υποδοχών που θα φιλοξενήσουν τα τριχοθυλάκια είναι η πιο δύσκολη διαδικασία, διότι οι υποδοχές πρέπει να έχουν διαφορετικό βάθος, γωνία και κατεύθυνση σε κάθε σημείο της λήπτριας περιοχής, όπως ακριβώς και τα φυσικά μαλλιά. Όταν ολοκληρωθούν οι χιλιάδες υποδοχές στη λήπτρια περιοχή, το νοσηλευτικό προσωπικό ξεκινά την τοποθέτηση των τριχοθυλακίων. Ο γιατρός επιβλέπει τη διαδικασία και ελέγχει την τοποθέτηση έτσι ώστε να γίνεται με τη σωστή φορά και κατεύθυνση, αλλά και στο σωστό βάθος. Σε αυτό το σημείο της διαδικασίας, οι περισσότεροι ασθενείς βλέπουν κάποια ταινία ή πολύ απλά τους παίρνει ο ύπνος. Όταν ολοκληρωθεί η τοποθέτηση των τριχοθυλακίων, ο γιατρός κάνει τον τελικό έλεγχο και στη συνέχεια ο ασθενής εξέρχεται με οδηγίες για την περιποίηση και τον καθαρισμό της δότριας και της λήπτριας περιοχής για τις επόμενες μέρες, μέχρι το επόμενο ραντεβού που γίνεται πάντοτε την 4η μέρα. Η διαδικασία είναι εντελώς ανώδυνη, χάρη στην τοπική αναισθησία και στις ειδικές τεχνικές που εφαρμόζουμε, και είναι ελάχιστα τραυματική, με αποτέλεσμα να μπορούμε να σας εγγυηθούμε πως δεν θα έχετε ούτε πρίξιμο ούτε πόνο. Ακόμα και όταν θα είστε σπίτι σας την ίδια μέρα και τις επόμενες μέρες και θα έχει περάσει τοπική αναισθησία, αυτό που μπορεί να νιώσετε είναι σαν να έχετε ξενυχτήσει το προηγούμενο βράδυ και να έχετε σηκωθεί με λίγο βαρύ κεφάλι. Ήδη από την επόμενη μέρα δεν θα έχετε καμία ενόχληση. Το πιο σημαντικό από εδώ και πέρα είναι να ακολουθήσετε πιστά τις οδηγίες που σας έχω δώσει. Η μεταμόσχευση μαλλιών έχει τελειώσει και σε λίγους μήνες θα απολαμβάνετε τα αποτελέσματά της.